Κατά τα μεσάνυχτα, εκεί κοντά στην εκκλησιά της Επισκοπής, ακούω κιθάρες και λαγούτα. Νέοι θα έκαναν κατάδαση σε αγαπητικές τους. Ένας τραγουδούσε. Ζήγωσαν ηχοπατώντας, κρύφτηκα κάτω από μια πόρτα, κόλλησε στον τοίχο. Απόξω από το αρχοντικό του κόντε σκύφι, 5-6 τζόβενα με κιθάρες και λαγούτα. Κι ένας κοντούτσικος, με ένα μακρύ φτερό στο καπέλο, με το λαιμό τεντωμένο, τα μάτια καρφωμένα σε ένα καφασωτό παραθύρι, σταυρό τα χέρια, τραγουδούσε. Και όλη η γύρα, συνεπαρμένη, συντρόφευαν τη φωνή του με τις κιθάρες και τα λαγούτα. Τι φωνή ήταν εκείνη, Θεέ μου, τι γλύκα, τι πάθος και παρακάλεση και προσταγή. Δεν θυμάμαι το τραγούδι να το καταγράψω εδώ, να απομείνει στον αιώνα, μα θυμούμαι καλά πως μιλούσε για μιαν άσπρη περιστέρα, και ένα γεράκι, λέει, την κυνηγούσε. Και ο νέος φώναζε της περιστέρας να'ρθει, να βρει καταφύγη στον κόρφο του. Τραγουδούσε σιγά, ήσυχα, λες και φοβόταν μην ξυπνήσει την κοπέλα, που θα κοιμόταν πίσω από το καφασωτό παραθύρι. Θαρρύσκε και τραγουδούσε όχι στο κορμί που κοιμόταν, παρά στην ψυχή της που αγρυπνούσε. Κι εγώ ταράχτηκα, τα δάκρυα γέμισαν τα μάτια μου. Πού την είχα ακούσει τη φωνή ετούτη, τη γλύκα, το παρακάλιο, την προσταγή? Πότε και πού είχα ξανακούσει το κάλεσμα ετούτο, την περιστέρα που τη τύβιζε όλο τρόμο, και το γεράκι που στρίνιαζε και την κυνηγούσε, και τη γλυκιά φωνή μακριά πολύ της σωτηρίας? Κουνήθηκαν οι νέοι να φύγουν, κρέμασαν τις κιθάρες και τα λαγούτα στους ώμους. «Ε, Φραγκίσκο», φώναξαν στον τραγουδιστή, «τι κοντοστέκεσαι, πάμε! Μήτε απόψε ερχοντοπούλος σου δεν θα ανοίξει το παραθύρι να σου πετάξει τον τριαντάφυλλο». Γέλασαν. Μα ο τραγουδιστής δεν έδωκε απόκριση. Προχώρησε πρώτος να στρίψει τη γωνιά, να κατέβει στην πλατεία όπου ακούγονταν ακόμα να τραγουδούν οι ταβέρνες ανοιχτές. Και τότε εγώ χύθηκα μπροστά του. Φοβήθηκα μη τον χάσω. Περιστέρα, τόνιωσα ξαφνικά, ήταν η ψυχή μου και το γεράκι ο Σατανάς. Και τούτος ο νέος ήταν ο κόρφος να μπω, να βρω καταφύγη. Έβγαλα το χιλιοτρυπημένο μαντία μου και του τον έστρωσα να πατήσει. Οσμίζουμουν μια μυρωδιά να βαίνει από όλο το κορμί, σαν μέλι, σαν κερί, σαν τριαντάφυλλο. Κατάλαβα, ήταν η μυρωδιά της αγιοσύνης. Όταν ανοίγεις μια ασημένιαλη ψανοθήκη, έτσι μυρίζουν τα κόκκαλα του Αγίου. Στράφηκε, με κοίταξε, χαμογέλασε. «Γιατί?» μου είπε σιγά. «Δεν ξέρω, αρχοντόπουλό μου, πώς θες να ξέρω. Μονάχος του έφυγε ο μαντίας από την πλάτη μου και απλώθηκε χάμω να πατήσεις». Το χαμόγελο του έσβησε, κοντοστάθηκε. «Είδες τον αγέρα?» έσκυψε και με ρώτησε. «Είδες τον αγέρα κανένα σημάδι?» «Δεν ξέρω, αρχοντόπουλό μου, όλα είναι σημάδια. Η πείνα μου, το φεγγάρι, η φωνή σου. Μη με ρωτάς, θα βάλω τα κλάματα». «Όλα είναι σημάδια», μουρμούρισε και κοίταξε γύρω ανήσυχος. Άπλωσε το χέρι του, τα χοντρά χείλια του κουνήθηκαν σαν άθελε να με ρωτήσει και δεν το παίρνει απόφαση. Μέσα στο πολύ φεγγάρι το πρόσωπό του είχε λιώσει. Τα χέρια του είχαν γίνει διάφανα. Έκαμε ένα βήμα, με ζήγωσε. Έσκυψα να ακούσω τι θα πει και ένιωσα την κρασωμένη αναπνοή του στο πρόσωπό μου. «Τίποτα», είπε τιμωμένος. «Μη με κοιτάζεις έτσι, δεν έχω να σου πω τίποτα». Γόργωσε το βήμα. «Έλα μαζί μου», είπε. Έτρεχα ξοπίσω του μέσα στο φεγγαρόφωτο, τον κοίταζα. Ντυμένος στο μετάξι, με κόκκινο μακρύ φτερό στο βελουδένιο του σκούφο, με ένα γαρούφαλο στο αυτί του. «Ετούτος δεν ζητάει το Θεό», είπα με το νου μου. «Βούλιαξε η ψυχή του στη σάρκα». Και μονομιάς η ψυχή μου τον πόνεσε. Άπλωσα το χέρι, τον άγγιξα στον αγκώνα. «Αρχοντόπουλό μου», είπα, «να με συμπαθάς. Ένα ήθελα να σε ρωτήσω, ετούτο. Τρως, πίνεις, είσαι ντυμένος στο μετάξι. Τραγουδάς κάτω από τα παραθύρια, γλέντει η ζωή σου. Τίποτα λοιπόν δεν σου λείπει?» Ο νέος στράφηκε απότομα, αναμέρισε βία τον μπράτσο να μην τον αγγίξω. «Τίποτα δεν μου λείπει», αποκρίθηκε πεισματωμένος. «Γιατί με ρωτάς? Δεν θέλω να με ρωτούν». Έδεσα κόμπο την καρδιά μου. «Γιατί σε λυπούμαι, αρχοντόπουλό μου», του αποκρίθηκα. Ο νέος, να το ακούσει, τίναξε με λαζονία το κεφάλι. «Εμένα?» είπε. «Εσύ?» και γέλασε. Μα σε λίγο, χαμηλώντας τη φωνή του, «Γιατί με λυπάσαι? Γιατί?» ρώτησε λαχανιασμένος. Δεν αποκρίθηκα.
«Γιατί?» ξαναρώτησε. Έσκυψε, με κοίταξε στα μάτια. «Ποιος είσαι ντυμένος σαν ζητιάνος, ποιος έπεψε να με βρεις εδώ στους δρόμους της Ασίζης, στα μεσάνυχτα?» Αγρίεψε. «Μολόγα την αλήθεια, κάποιος σε στέλνει, ποιος?» Και μη παίρνοντας απόκριση. «Τίποτα δεν μου λείπει», έκαμε χτυπώντας το πόδι του στη γης. «Δεν θέλω να με λυπούνται, θέλω να με ζηλεύουν. Ναι, ναι, τίποτα δεν μου λείπει». «Τίποτα?» έκαμα. «Μήτε ουρανός». Έσκυψε το κεφάλι, σώπασε. Και σε λίγο. «Πολύ αψηλά είναι ο ουρανός, δεν το φτάνω. Καλή είναι η γης, περίκαλη, κοντά μου». «Δεν υπάρχει πράγμα πιο κοντά μας από τον ουρανό. Η γης είναι κάτω τα πόδια μας και την πατούμε. Ο ουρανός είναι μέσα μας». Το φεγγάρι είχε αρχίσει να χαμηλώνει. Λίγα άστρα στον ουρανό. Ανάρια ακούγονταν οι καντάδες, όλο πάθος από τις αλλαργινές γειτονιές. Ήταν γεμάτος ο νυχτερινός ετούτος καλοκαιριάτικος αέρας, μυρωδιές και έρωτα. Κάτω η πλατεία βούιζε. «Ο ουρανός είναι μέσα μας, αρχοντόπουλό μου», ξανάπα εγώ. «Πώς το ξέρεις?» με ρώτησε και με κοίταξε λαφιασμένος. «Πείνασα, δίψασα, πόνεσα, το μάθα». Νίκος Καζαντζάκης, «Ο φτωχούλης του Θεού». Ανάγνωση, παρονίμιος.